Ζούμε σε μια εποχή που το κόστος κατανάλωσης ενέργειας έχει φτάσει σε δυσθεώρητα ύψη. Η κατάσταση επιδεινώνεται όταν η θέρμανση για την οποία πληρώνετε δραπετεύει σταδιακά από τους τοίχους του σπιτιού σας. Ενώ το καλοκαίρι η θερμότητα του εξωτερικού περιβάλλοντος μεταφέρεται διαμέσου των ίδιων τοίχων και θερμαίνει το εσωτερικό του σπιτιού σας, με αποτέλεσμα το air condition σας να καταναλώνει περισσότερη ενέργεια για να το διατηρεί δροσερό. Φανταστείτε να μπορούσατε να διατηρήσετε τον θερμό αέρα στο εσωτερικό του σπιτιού σας κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Ο θερμοστάτης θα έδινε πολύ σπάνια εντολή στη θέρμανση να τεθεί σε λειτουργία. Φανταστείτε να μπορούσατε να κρατήσετε τη ζέστη έξω κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Το air condition σας δεν θα λειτουργούσε τόσο συχνά. Τώρα μπορείτε. Με το Insulad μπορείτε να κρατάτε τη θερμότητα εκεί που θέλετε και να εξοικονομήσετε έως και 40% στους λογαριασμούς θέρμανσης και ψήξης. Γι' αυτό το Insulad μετατρέπει το βάψιμο σε βάψιμο που σας πληρώνει από μόνο του. Είναι απλό. Απλά αναμίξτε το και αναδεύστε. Και πώς λειτουργεί? Είναι απλό. Απλά το προσθέτετε σε μια κοινή μπογιά για να δημιουργήσετε ένα φράγμα ακτινοβολούμενης θερμότητας. Οπότε βάφοντας με το Insulad, οποιαδήποτε επιφάνεια τη μετατρέπετε σε θερμομονωτική. Διατηρεί τη θερμότητα μέσα το χειμώνα και έξω το καλοκαίρι. Δεν μιλάμε για οποιοδήποτε πρόσθετο. Το Insulad αναπτύχθηκε σε συνεργασία με τα εργαστήρια της NASA. Προσοχή στις απομιμήσεις. Μόνο το Insulad έχει τις πιστοποιήσεις που επιβεβαιώνουν τα παραπάνω. Θα έβαφα έτσι κι αλλιώς. Ύστερα από μια μικρή έρευνα, ανακάλυψα ότι προσθέτοντας Insulad στην μπογιά μου, εξοικονομώ πολλά λεφτά και απολαμβάνω πολλές ανέσεις. Την επόμενη φορά που θα είστε έτοιμοι να βάψετε, μη βάψετε απλώς. Θερμομονώστε ταυτόχρονα με το Insulad.